Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ατομικές τυροπιτούλες. Είναι πανεύκολες, πεντανόστιμες, μπορείτε να τις δώσετε στα πιτσιρίκια σας για το σχολείο, αλλά και όχι μόνο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλουμε 400 γραμμάρια γάλα χλιαρό. Μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη ή 15 γραμμάρια. 2 φακελάκια ξερή μαγιά, 14 γραμμάρια. Θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε 150 γραμμάρια σπορέλαιο. Μπορείτε να βάλετε και ελαιόλαδο, απλά θα γίνει λίγο πιο βαρύ. Θα βάλουμε 200 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό. Ανακατεύουμε λίγο και πάμε τώρα να προσθέσουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ανακατεύουμε καλά. Θα έχουμε μία ζύμη η οποία δεν θα κολλάει στα χέρια μας. Εντάξει, αφού έχουμε βάλει αρκετό αλευράκι, θα βάλουμε και 10 γραμμάρια αλάτι. Στην αρχή ανακατεύουμε με μία σπάτουλα και πάμε τώρα πλέον να ενσωματώσουμε με το χέρι. Το αλεύρι, όπως είδατε, το έβαλα σταδιακά, έτσι, γιατί υπάρχει πρόβλημα με τα αλευρά τον τελευταίο καιρό, οπότε το βάζετε σταδιακά για να μην έχετε θέμα. Να έχουμε μία ζύμη ανάλαφρη η οποία δεν θα κολλάει στα χέρια μας. Καθαρίζουμε τον μπολ μας. Να είμαστε σίγουροι ότι θα έχει ενσωματωθεί όλο το αλεύρι. Έτσι, το αλεύρι που έβαλα είναι περίπου 800 γραμμάρια. Μπορεί να σας πάρει 790, μπορεί να σας πάρει 810, θα το δείτε. Θέλουμε μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια. Συνήθως όμως δεν χρειάζεται. Ζυμώνουμε και λίγο εκτός μπολ. Ωραία. Θα μεταφέρουμε σε ένα μπολ και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί για 40 λεπτά. Έτσι θέλουμε να διπλασιαστεί, να γεμίσει το μπολ. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο, έτσι. Εμένα χρειάζεται και 30 λεπτά. Σας έχω πει και σε άλλα βίντεο μου ότι η μαγιά δεν έχει χρόνο. Εντάξει. Μπορεί δηλαδή να σας φουσκώσει στα 20 λεπτά, μπορεί όμως να κάνει και μισή ώρα και 3 τέταρτα και 1 ώρα. Έτσι, ανησυχούμε μετά την 1 ώρα, αν κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, ξεφουσκώνουμε το ζυμαράκι μας. Ωραία. Θα κόψουμε σε κομμάτια των 120 γραμμαρίων. Αφού κόψαμε κομμάτια των 120 γραμμαρίων, πάμε να σας δείξω πώς θα κάνετε το σχέδιο. Να ενημερώσω ότι το σχέδιο δεν είναι δικό μου, έτσι. Το είδα κάπου, μου άρεσε πάρα πολύ και είπα ότι θα το φτιάξω. Τα υλικά και η συνταγή σαφώς είναι δικά μου. Έχουμε κόψει τα κομμάτια μας, βάζουμε αλεύρι στον πάγκο. Έτσι, μην το λυπηθείτε, είναι εξτρά από το αλεύρι που σας έχω δώσει κανονικά. Με ένα πλάστη ανοίγουμε. Λοιπόν, έχουμε ανοίξει το φιλεράκι μας. Κλείνουμε σε μισό φεγγάρο. Εντάξει. Προσέχτε τώρα, αν είναι εδώ η υγρασία, βάλτε αλευράκι, μην το φοβάστε. Γιατί δεν θέλουμε να κολλήσει το ένα φύλλο με το άλλο. Λοιπόν, παίρνουμε μια ρόδα και κόβουμε. Όσο πιο πολλά κομμάτια κόψετε, τόσο πιο όμορφο θα γίνει το σχέδιο.
Αφού κόψαμε, βλέπετε, τι θα κάνουμε? Θα πάρετε το πρώτο, θα ανοίξετε τη θηλιά που έχετε δημιουργήσει και θα βάλετε μέσα το δεύτερο. Θα ανοίξετε θηλιά το δεύτερο και θα βάλετε μέσα το τρίτο. Ανοίγουμε θηλιά το τρίτο και βάζουμε το τέταρτο. Κατά αυτόν τον τρόπο θα κάνουμε μέχρι τέλος το σχέδιο. Γι' αυτό σας είπα να βάλετε αλεύρι για να μην σας κολλάει το ζυμαράκι μέσα. Βάζω τώρα και το τελευταίο. Λοιπόν, εντάξει, τι θα κάνετε τώρα? Παίρνετε το πάνω μέρος, ανοίγετε στη μέση. Εδώ που κάνει ένα κενό θα το κλείσετε με τσιμπιές. Εντάξει, θα βάλουμε ό,τι γέμιση θέλετε. Εγώ θα βάλω τη ριφέτα σήμερα. Λοιπόν, και τι θα κάνω τώρα? Θα πάρω τις δύο άκρες και θα τις κλείσω. Θα τις κλείσω όσο μπορώ πιο καλά για να μην μου φύγει η γέμιση. Έτσι κλείνουμε. Είναι πολύ εύκολο το σχέδιο, έτσι, δηλαδή τώρα που θα το δείτε μην αγχωθείτε. Λοιπόν, κλείνουμε πολύ καλά εδώ. Γυρίζουμε στα πλάγια, εντάξει, γυρνάμε ανάποδα και το σχέδιό μας είναι έτοιμο. Εδώ που περισσεύει θα πιέσετε με το χέρι σας καλά και θα το βάλετε από την κάτω πλευρά. Εντάξει, το ίδιο θα κάνετε και από εδώ. Κόβετε με το χέρι σας και το γυρνάτε από την κάτω πλευρά. Βάζουμε αλεύρι, πιέζουμε. Το αλεύρι είναι εξτρά από αυτό που σας έχω δώσει, σας το ξαναείπα και από την αρχή αλλά σας το ξαναλέω και τώρα. Έτσι λίγο αλευράκι στον πάγκο. Ανοίγει πανεύκολα. Λοιπόν, δημιουργούμε ένα μισοφέγγαρο. Εντάξει. Εάν είναι υγρασιασμένο το φύλλο σας, μην το λυπηθείτε, βάλτε αλευράκι γιατί δεν θέλουμε να κολλήσει. Εντάξει. Λοιπόν, βάζουμε εδώ, κάνουμε το μισοφέγγαρό μας και μετά αρχίζουμε και κόβουμε είτε με ένα μαχαίρι είτε με αυτό που φτιάχνουμε, που κόβουμε την πίτσα. Όσο πιο πολλά κομμάτια κόψετε, τόσο πιο όμορφο θα βγει το σχέδιο. Εγώ τα κόβω περίπου ένα μπόντου. Κόψαμε τα κομμάτια μας. Εντάξει, και τι θα κάνετε τώρα? Ανοίγετε θηλιά το πρώτο και βάζετε μέσα το δεύτερο. Ανοίγετε θηλιά το δεύτερο πλέον και βάζετε μέσα το τρίτο. Ανοίγετε θηλιά το τρίτο και βάζετε μέσα το τέταρτο. Έτσι θα πάμε μέχρι το τέλος της ζύμης. Λοιπόν, τα κλείσαμε όλα. Ανοίγουμε το ζυμαράκι μας. Εδώ διορθώνεται κλείνοντας με τσιμπιές. Εντάξει, είδατε πως διορθώθηκε κατευθείαν. Θα βάλουμε τυράκι φέτα και αφού βάλαμε τη γέμισή μας, τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε τις δύο άκρες και θα τις κλείσουμε. Θα κάνουμε τσιμπιές μέχρι να κλείσουμε όλο το ζυμαράκι μας. Εντάξει, αφού λοιπόν έχετε κλείσει το ζυμάρι σας, αυτή την άκρη θα την βάλετε στα πλάγια, θα γυρίσετε το ζυμαράκι σας, θα διορθώσετε. Αυτό εδώ θα πιέσετε με τα χέρια σας και θα το βάλετε από την κάτω πλευρά. Το ίδιο θα κάνετε και από εδώ. Το βάζουμε από την κάτω πλευρά. Είναι έτοιμο. Έχουν βγει 13 κομμάτια. Θα βάλουμε τώρα τα 6. Θα φτιάξουμε τα 6. Μόλις φτιάξετε τα 6 θα ανάψετε το φούρνο σας στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Εντάξει.
Αφού τελειώσαμε τα πρώτα 6 και έχουμε γεμίσει τη λαμαρίνη, θα σας τη δείξω σε λίγο. Σε ένα αυγό θα βάλουμε ένα σφινάκι νερό, θα ανακατέψουμε, θα λείψουμε με το αυγό και εφόσον τα λείψουμε όλα και έχει ζεσταθεί ο φούρνος, θα τα βάλουμε και θα τα ψήσουμε στη μέση του φούρνου ακριβώς μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Γύρω στα 25-30 λεπτά. Τα πρώτα μας είναι έτοιμα. Καλά, προφανώς θα σας πω ότι είναι ένας αφρός, έτσι. Λοιπόν, ψήνονται και τα άλλα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!